σας, γεια σας, γεια σας. Τι μου κάνει η αγαπημένη μου παρεούλα. Αγόρια μου, κορίτσια μου. Ελπίζω να μου είστε καλά, να μου είστε χαρούμενοι, χαμογελαστοί και γενικότερα να περνάτε όμορφα. Τι θα δούμε σήμερα. Σήμερα θα δούμε αν έχει λήξει οριστικά η κατάσταση ανάμεσα σε εσάς και το αγαπημένο σας πρόσωπο. Πριν προχωρήσουμε, να σας πω αν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου, υπάρχει ένα τηλέφωνο στην περιγραφή των βίντεο, όπου μπορείτε να μου στείλετε μηνυματάκια Viber ή WhatsApp. Επίσης υπάρχει το link του Facebook και του Instagram, καθώς επίσης και 2 mail και το link του TikTok Νεφέλη387, όπου εκεί μπορείτε να με κάνετε follow και καθημερινά σχεδόν κάνω λαϊβάκια, οπότε μπορούμε να τα λέμε και σε πραγματικό χρόνο. Επίσης μπορείτε να αφήσετε το σχόλιο σας και το like σας εδώ στο κανάλι, ώστε με αυτόν τον τρόπο να αφήνετε και την ενέργειά σας για να κάνουμε πιο δυνατές και πιο έγκυρες προβλέψεις. Πάμε να ανάψουμε το καινούριο μας κεράκι. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να δούμε εδώ πέρα αν έχει λήξει οριστικά η κατάσταση ανάμεσα σε εσάς και το αγαπημένο σας πρόσωπο. Πάμε να δούμε πώς είναι τα πράγματα, πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται. Μάλιστα, εδώ δείχνει ότι υπήρχε μια τοξικότητα ανάμεσα σε εσάς και το πρόσωπο το οποίο επιθυμείτε, με αποτέλεσμα τα πράγματα να μην είναι και πάρα πολύ εύκολα εδώ στο μεταξύ σας. Κάπου δεν μπορούσατε να τα βρείτε, κάπου τα πράγματα στράβωσαν λίγο, δυσκόλεψε η κατάσταση, δυσκόλεψαν όλα αυτά, οπότε ήταν και λίγο έτσι περίεργο όλο αυτό, δεν μπορούσατε να προχωρήσετε έτσι όπως εξελισσόταν η κατάσταση, οπότε λοιπόν σας βλέπω έτσι να έχετε απομακρυνθεί ο ένας από τον άλλον. Είναι ένας άνθρωπος όμως ο οποίος ένιωσε για σας, μπορώ να σας πω. Σίγουρα ένιωσε κάποια πράγματα, σίγουρα εδώ υπήρχαν στιγμές και υπήρχαν καταστάσεις τις οποίες αυτός ο άνθρωπος προσπάθησε να τις διαχειριστεί, αλλά κατά κάποιο τρόπο δείχνει ότι κάποια στιγμή έτσι δυστυχώς δεν τα κατάφερε ιδιαίτερα. Δείχνει λοιπόν εδώ ότι ο συγκεκριμένος τύπος, ναι μεν ένιωσε πράγματα για σας, ναι μεν νιώσατε κι εσείς, έτσι αμοιβαίο ήταν αυτό, αλλά κάπου χάθηκε η σταθερότητα μεταξύ σας, κάπου το χάσατε λίγο, δυστυχώς έτσι δεν προχώρησαν τα πράγματα έτσι όπως θα θέλατε εσείς και το άλλο πρόσωπο. Εντάξει, εδώ μάλλον δεν μπορούσατε να βγάλετε άκρη, ίσως να θέλατε και διαφορετικά πράγματα στη ζωή σας, ίσως άλλο να ήθελε ο καλός σας ή η καλή σας, άλλα να θέλετε εσείς, να μην υπήρχε έτσι σύμπνοια απόψεων, να μην υπήρχαν κοινοί στόχοι, κοινοί δρόμοι, οπότε ο καθένας να πήρε το δρόμο του εδώ πέρα. Δείχνει κυρίως ότι δεν μπορούσατε να συνεννοηθείτε, δηλαδή εμένα μου βγάζει μια κατάσταση λίγο χαοτική, μια κατάσταση η οποία σίγουρα σας είχε στεναχωρήσει, μια κατάσταση η οποία σας έβγαλε τέλος πάντων από τον δρόμο, τον οποίο θα θεωρούσατε ότι θα ακολουθούσατε κι εσείς και το αγαπημένο σας πρόσωπο. Κάπου λοιπόν μπλοκαρίστηκαν όλα αυτά, πολύ πιθανόν να απομακρύνθηκε εδώ και ο καλός σας ή η καλή σας. Οπότε λοιπόν βλέπουμε ότι γενικότερα τα πράγματα έπαψαν να ρολάρουν, έπαψαν να πηγαίνουν μπροστά, έπαψαν να προχωρούν έτσι με έναν τρόπο με τον οποίο θα θέλατε και εσείς να προχωρήσουν. Οπότε βλέπω ότι λίγο μπλοκαρίστηκε εδώ η κατάσταση και τα πράγματα κόλλησαν ξεκάθαρα. Σας έχει αδικήσει, εγώ αυτό έχω να σας πω και νιώθετε ότι έχετε αδικηθεί από το συγκεκριμένο τύπο. Δηλαδή εδώ, τα πράγματα δεν πήγαν καλά, αλλά βλέπω ότι έχετε αδικηθεί πάρα πολύ. Είναι σαν να υπήρξε μια αρνητική ενέργεια πάνω σε όλα αυτά και αντί έτσι να πάρετε τον σωστό δρόμο, αντί να ακολουθήσετε μία ροή η οποία θα συνέχιζε να σας φέρνει κοντά, στην ουσία εσείς απομακρυνθήκατε, πήρε ο καθένας το δρόμο του και δείχνει εδώ μια κατάσταση όπου τα πράγματα πραγματικά δεν ήταν και πάρα πολύ καλά. Εδώ κοιτάξτε να δείτε, αυτός ο άνθρωπος έχει κάνει την αυτοκριτική του, ίσως έχει καταλάβει ότι κάποια πράγματα όντως που έκανε δεν ήταν σωστά, ίσως να έχει καταλάβει ότι για κάποιο λόγο αυτός ο άνθρωπος πρέπει να επανορθώσει, ήταν μια κατάσταση η οποία ήταν τοξική, είχε και αυτό στα δικά του, είχατε και εσείς τα δικά σας,
δεν προχώρησε αυτή η κατάσταση και είναι και λίγο δύσκολο να ξέρετε εδώ να βρείτε και το δρόμο σας, είναι η αλήθεια, γιατί αυτός ο άνθρωπος είναι πάρα πολύ προβληματισμένος και είναι πάρα πολύ προβληματισμένος γιατί δείχνει εδώ ότι είναι λίγο σαν χαμένος. Κοιτάζει μπροστά, κοιτάζει το μέλλον, αλλά δεν ξέρει κατά πόσο μπορεί να σας προσεγγίσει, παράδειγμα, και να σας πει όλα αυτά τα οποία θέλει εδώ. Δηλαδή, κάπου θέλει να έρθει πιο κοντά σας, αλλά ο συγκεκριμένος τύπος δυσκολεύεται εδώ να πιστέψει ότι στην προκειμένη περίπτωση ότι είναι εύκολο πια για σας τους δύο να είστε μαζί. Παιδιά, είναι πάρα πολύ προβληματισμένος, εγώ αυτό έχω δει, γιατί τα πράγματα δεν πήγαν όπως τα ήθελε, ούτε αυτός ούτε εσείς, γιατί εδώ έχει χαθεί ασφάλεια, έχει χαθεί σταθερότητα, υπάρχει θεματάκι εμπιστοσύνης, υπάρχουν διάχυτες ανασφάλειες εδώ στο μεταξύ σας, αλλά να ξέρετε όμως ότι θα ήθελε να κάνει την αλλαγή, θα ήθελε να τη φέρει αυτή την αλλαγή στο μεταξύ σας, θα ήθελε να βάλει τα πράγματα σε μια σειρά, να κινηθούν, να προχωρήσουν και γενικότερα να διώξει όλη αυτή την αρνητική ενέργεια η οποία υπάρχει πάνω σας και πολύ απλά εδώ πραγματικά θα ήθελε έτσι να κάνει μια κινησούλα και να σας προσεγγίσει κατά κάποιο τρόπο. Απλά δείχνει ότι είναι λίγο κουρασμένος, ότι δεν έχει και την καλύτερη διάθεση ίσως να κάνει μια μεγάλη προσπάθεια π.χ. για να σας πείσει για το αντίθετο. Και εδώ ίσως να νιώθει, ρε παιδί μου, ότι τον έχετε βγάλει και από τη ζωή σας. Δηλαδή, ίσως να νιώθει ότι μπορεί εσείς να έχετε αλλού το μυαλό σας, μπορεί να έχετε κάτι άλλο, μπορεί να σας ενδιαφέρει κάτι άλλο. Ίσως να νιώθει τέλος πάντων ότι έχετε απομακρυνθεί από το συγκεκριμένο και είναι πολύ δύσκολο να το ξεπεράσει, τέλος πάντων να σας ξαναπροσεγγίσει. Επίσης έχει πολλά προβλήματα, έχει πολλά θέματα να αντιμετωπίσει, έχει πάρα πολλά στη ζωή του τα οποία πρέπει να τα διαχειριστεί σωστά και πρέπει εδώ έτσι να κλείσει κάποιους κύκλους οι οποίοι είναι πάρα πολύ δύσκολοι. Δεν έχει όμως ακόμη καταφέρει να διώξει όλα αυτά τα άσχημα τα οποία έχουν συμβεί στη ζωή του. Αυτός ο άνθρωπος πάντως να ξέρετε ότι βρίσκεται σε μια κατάσταση η οποία είναι πάρα πολύ αγχωτική, βρίσκεται σε μια κατάσταση η οποία πραγματικά τον στεναχωρεί και πραγματικά τον έχει μπερδέψει εδώ πέρα, αλλά να ξέρετε όμως ότι έχει στο μυαλό του ότι θα ήθελε παράδειγμα να προχωρήσει και να κάνει κάποια κινησούλα προς τη δική σας κατεύθυνση. Μπορεί όλη αυτή η κατάσταση να είναι δύσκολη, μπορεί να έχει καταλάβει, να έχει συνειδητοποιήσει ότι έχει κάνει χαζομάρες εδώ πέρα, ότι τα πράγματα δεν ήταν καθόλου μα καθόλου καλά και ότι τα έκανε λίγο μπάχαλο εδώ όλα αυτά, αλλά να ξέρετε ότι ακόμη θέλει να κάνει κάποια κινησούλα. Απλά δείχνει ότι αυτή τη στιγμή ναι μεν θέλει να κινηθεί, ναι μεν θέλει να κάνει κάποια κίνηση προς τη δική σας πλευρά, αλλά δεν είναι ακόμη ικανός να το κάνει. Δηλαδή είναι σαν να έχει κάποια προβλήματα και κάποια εμπόδια τα οποία τον κρατάνε πίσω το συγκεκριμένο και αυτός εδώ να προσπαθεί και να μην μπορεί να κάνει παράδειγμα αυτά τα οποία θα ήθελε να κάνει. Δηλαδή βλέπω έναν άνθρωπο ο οποίος εδώ ξεκάθαρα δείχνει ότι έχει απομακρυνθεί από εσάς, δείχνει ότι έχετε χωρίσει και προσπαθεί να βάλει τα πράγματα σε μία σειρά, ίσως για να ξαναεπιστρέψει κάποια στιγμή να έρθει προς το μέρος σας. Γιατί πραγματικά εδώ σας θέλει, πραγματικά εδώ σας σκέφτεται, μπορεί να είναι μπλοκαρισμένα τα πράγματα αυτή τη στιγμή, μπορεί να θέλει το χρόνο του να ηρεμήσει λίγο, γιατί από ό,τι βλέπω στη ζωή του δεν έχει ηρεμία αυτή τη στιγμή. Οπότε λοιπόν εδώ θέλει να σας δώσει πάλι την ευκαιρία, εφόσον αυτός ο άνθρωπος ηρεμήσει, εφόσον αυτός ο άνθρωπος χαλαρώσει και να έρθει λοιπόν προς το μέρος σας και να σας πει όλα αυτά τα οποία θέλει και να βγει βέβαια από αυτή τη φάση στην οποία βρίσκεται, γιατί αυτός ο άνθρωπος αυτή τη στιγμή εγώ θεωρώ ότι είναι μόνος του, θεωρώ ότι δεν περνάει καθόλου καλά, ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα
και ότι έχει ανάγκη από ηρεμία και από χαλάρωση για να μπορέσει ίσως να κάνει κάποια κίνηση και προς τη δική σας κατεύθυνση. Όσο δηλαδή βρίσκεται σε αυτή τη σύγχυση και σε αυτή την αναστάτωση, είναι λίγο δύσκολο να κάνει κάποια κινησούλα προς εσάς, είναι λίγο δύσκολο να σας πει όλα αυτά τα οποία θέλει και όλα αυτά τα οποία αισθάνεται, αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου. Πάμε λίγο να δούμε εδώ πέρα, να το προχωρήσουμε έτσι λίγο παραπάνω τώρα και να χρησιμοποιήσουμε και λίγο την τεστ εδώ, να δούμε τι θα μας πει. Για πάμε λοιπόν να δούμε τι θα μας πει εδώ πέρα. Δείχνει ότι δεν έχει λήξει οριστικά όλο αυτό, τουλάχιστον προς το παρόν εγώ αυτό βλέπω. Ναι, μεν υπάρχει ο χωρισμός εδώ μεταξύ σας, είναι ξεκάθαρο, βγήκε ο Καλύφ, αλλά είναι και μια κατάσταση καρμική όπου ο καθένας λέει εδώ ότι έχει πάρει τα μαθήματά του, ο καθένας έτσι έχει βιώσει αυτά που έχει βιώσει, σίγουρα δεν είναι καταστάσεις οι οποίες είναι καλές, σίγουρα δεν είναι καταστάσεις οι οποίες είναι όμορφες, όμως εδώ θεωρώ ότι αυτός ο άνθρωπος, αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος εδώ έτσι σας θέλει και σίγουρα θέλει επανασύνδεση και σίγουρα έχει πάρει και αυτό στα μαθήματά του και σκέφτεται ποιες θα μπορούσε να είναι οι επόμενες κινήσεις τις οποίες θα μπορούσε να κάνει. Είναι όμως ένα άτομο αρκετά εγωιστικό έχω να σας πω, πολύ παθιασμένο βέβαια, αλλά είναι ένας άνθρωπος με τον οποίο εδώ έχετε μοιραστεί και μια κατάσταση η οποία ήταν έτσι μία πάνω μία κάτω, μια σχέση πάθους. Κάποιο πρόσωπο εδώ δείχνει να μπερδεύεται, αλλά δείχνει να μην μπορεί να κάνει τόσο πολύ κακό όσο θα ήθελε να κάνει στην όλη κατάσταση εδώ. Δηλαδή δείχνει κάπου ότι δεν έχει τη δύναμη να χαλάσει πια όλη αυτή την ιστορία, όλη αυτή την κατάσταση. Και σίγουρα εδώ αυτός ο άνθρωπος νιώθει ότι σας έχει κάνει κάποιο κακό και ότι θέλει κατά κάποιο τρόπο να ζητήσει τη συγχώρεσή σας και την άφεση αμαρτιών. Το κρεβάτι σας το σκέφτεται, αλλά αυτή τη στιγμή δείχνει ότι δεν έχετε επαφή, δείχνει ότι δεν υπάρχει κρεβάτι τουλάχιστον στο μεταξύ σας, αλλά να ξέρετε όμως ότι αυτός ο άνθρωπος εδώ θέλει να σας συναντήσει, το θέλει πάρα πολύ έντονα. Και μάλιστα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά, εδώ βλέπω αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου, ότι θέλει να εκφραστεί, θέλει να σας δει, θέλει να σας πει πράγματα. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος εδώ θα σας ήθελε και πάλι στη ζωή του. Μπορεί να έχει κοπεί η δική σας κατάσταση εδώ, γιατί δείχνει ότι όντως κόπηκε όλη αυτή η ιστορία, όλη αυτή η κατάσταση από το παρελθόν, αλλά όμως ελπίζει εδώ και εύχεται ότι τα πράγματα μετά από αυτό το που έχετε περάσει, μετά από αυτή την κατάσταση η οποία ήταν δύσκολη, ότι έχετε μάθει, έχετε πάρει τα μαθήματά σας και ότι καλό θα ήταν έτσι σιγά σιγά να το προσπαθούσετε να βγάλετε άκρη και να μπορέσετε να συνεννοηθείτε εσείς οι δύο. Εδώ σας έχει βγάλει μαζί, εμπλέκεται ακόμη ένα τρίτο πρόσωπο στο μεταξύ σας, μπορεί να έχετε και απόσταση χιλιομετρική, αλλά να ξέρετε εδώ αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου ότι υπάρχει ένας έρωτας μεγάλος, δηλαδή θεωρώ ότι αυτός ο άνθρωπος πολύ πιθανόν να είναι και ερωτευμένος μαζί σας και να θέλει να σας το πει, να θέλει να σας το δείξει. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος εδώ βέβαια σας σκέφτεται και δεν είναι και πάρα πολύ σίγουρος όμως ότι από τη δική σας πλευρά εδώ υπάρχει και η ανάλογη ανταπόκριση. Σίγουρα δεν είναι εύκολα τα πράγματα στην προκειμένη περίπτωση και ειδικά για σας που μπορεί να έχετε και χιλιομετρική απόσταση. Αν έχετε απόσταση εδώ, να ξέρετε ότι το άτομο το οποίο θέλει να έρθει προς το μέρος σας, για κάποιο λόγο μου κόπηκε το βιντεάκι, δεν πειράζει, το συνεχίζω. Και βέβαια εδώ πέρα δείχνει ότι παρόλο που δεν έχετε κάνει αυτό το ξεκίνημα που δεν βγαίνει πάρα πολύ εύκολα, δείχνει έναν άνθρωπο ο οποίος ακόμη θεωρεί ότι είστε διαμάντι άτομο εδώ και ότι ίσως δεν σας έχει εκτιμήσει τόσο όσο θα έπρεπε να σας εκτιμήσει. Δεν είναι πάντως οριστικός ο χωρισμός μεταξύ σας, εγώ αυτό βλέπω στην προκειμένη περίπτωση.
Οπότε λοιπόν εδώ αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου υπάρχει περίπτωση τα πράγματα κάποια στιγμή στην πορεία να αλλάξουν μεταξύ σας. Λοιπόν, σε κάτω το μηνυματάκι. Φοβάμαι λέει να έρθω σε επαφή μαζί σου, να επικοινωνήσω μαζί σου. Ποιος ξέρει τι σας έχει κάνει εδώ πέρα, sorry για τους θορύβους. Ποιος ξέρει τι σας έχει κάνει εδώ πέρα και φοβάται τόσο πολύ να επικοινωνήσει μαζί σας. Είσαι πάντα στο μυαλό μου, παρόλο που δεν είμαστε μαζί, δεν έχει σημασία του που είμαι. Έφυγα όταν νόμιζα π.χ. ότι μπορεί να σε ενδιαφέρει κάτι άλλο. Χρησιμοποιώ τη δουλειά μου για να ξεχνιέμαι και να προχωράω μπροστά. Δεν φαίνεται να μπορώ να σε ξεχάσω εδώ πέρα. Και εδώ μου δείχνει λοιπόν κι άλλο ένα. Ξέρω ότι ξεπεράσαμε τα όρια κάποιες φορές. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τα ζωδιάκια μας για το ανοιγματάκι μας. Λοιπόν, έχουμε τώρα κρυός, υδροχόος, εγώκερος, παρθένος, σκορπιός και ψαράκια. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τα αρχικά μας λίγο εδώ πέρα. Να δούμε και αυτά. Ωραία, κάτσε να το βάλουμε αυτό στην άκρη. Λοιπόν, έχουμε και λέμε κάπα, ωμέγα, θήτα, δέλτα, σίγμα, πι, ξι, ύψιλον, νι και έψιλον. Αυτά λοιπόν αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου, ελπίζω να σας άρεσε το ανοιγματάκι. Μην ξεχάσετε να κάνετε την εγγραφούλα σας εδώ στο κανάλι, να πατήσετε και το καμπανάκι να παίρνετε ειδοποιήσεις για τα βιντεάκια που ανεβάζω. Κάντε follow και στο TikTok Nefeli387. Κάνω καθημερινά σχεδόν λαϊβάκια, οπότε θα μπορούμε να τα λέμε και σε πραγματικό χρόνο. Σας στέλνω την αγάπη μου λοιπόν, σας στέλνω τα φιλιά μου και θα τα πούμε σύντομα. Bye bye!